αφιερώσει πλέον και είμαι στην ευχάριστη θέση να το πω κάθε χρόνο στο ΔΕΗ Λάρισσας με τους εκπαιδευτικούς του ΔΕΗ και με τους φοιτητές, με πρώτη στον έργο των φοιτητών, να κάνουμε μια ημερίδα θεματική που γενικό ενδιαφέρον θα έχει θέματα περιβάλλοντος. Φέτος μιλάμε για τις ευθύνες και για τις υποχρεώσεις. Και είναι πάρα πολύ σοβαρό, ξέρετε, και πολύ σημαντικό να δραστηριοποιούνται κυρίως νέοι άνθρωποι, φοιτητές και η επόμενη γενιά από εμάς. Όλοι έχουμε ευθύνες. Εάν δεν συνεισφέρουμε όλοι σε αυτό το πράγμα και δεν συνειδητοποιήσουμε τις υποχρεώσεις που έχουμε απέναντι στην καθημερινότητά μας και στην ίδια μας τη ζωή, στον πλανήτη που μας φιλοξενεί, δεν πρόκειται ποτέ να κάνουμε ένα βήμα παρακάτω. Και αυτό οφείλουμε να το υποστηρίξουμε. Η παρουσία εδώ των νέων ανθρώπων αυτό δηλώνει σήμερα ότι πραγματικά έχουν ενδιαφέρον για τέτοιου θέματα. Και φυσικά οι καθηγητές και οι εκπαιδευτικοί τους είναι πάντα δίπλα τους. Σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό.